της Εκτελεστικής Επιτροπής ΓΕΣΕ, συνάδελφος Ηλίας Γκυλάκης. Εργαζόμενες, εργαζόμενοι, άνεργες, άνεργοι, συνταξιούχοι, νέες και νέοι, συναδέλφες, συνάδελφοι, η σημερινή απεργία στις 17 Απρίλη οφείλει να σηματοδοτήσει τον αγώνα για αξιοπρεπές αυξήσεις. Επιτέλους, να έρθει η επαναφορά των συλλογικών συμβάσεων. Απαιτούμε να μπει ένα τέλος στις πολιτικές που μας έχουν οδηγήσει στην εξαθλίωση. Απαιτούμε τα αυτονόητα, δουλειά, δικαιώματα, πραγματικές αυξήσεις των μισθών και ουσιαστικά μέτρα αντιμετώπισης ακρίβειας. Δεν πάει άλλο με την ακρίβεια, συνάδελφοι. Τις επιπτώσεις τις γνωρίζουμε όλοι μας. Όλα τα είδη πρώτης ανάγκης έχουν αυξηθεί πάνω από το 100% την τελευταία δεκαετία. Μόνο τον τελευταίο χρόνο η ακρίβεια των τιμών στα αναγκαία είδη διαβίωσης έχει φτάσει κοντά στο 19%. Και ερχόμαστε τώρα με τα επικοινωνιακά παιχνίδια της κυβέρνησης και μας δίνει μία αύξηση του κατώτατου μισθού 39 ευρώ καθαρά. Ούτε μισή φρατζόλα ψωμί, συνάδελφοι. Όταν η Εθνική Συλλογική Σύμβαση Εργασίας έχει καταργηθεί με νομοθετική ρύθμιση, όταν οι κλαδικές και επιχειρησιακές συλλογικές συμβάσεις να καλύπτουν ένα πολύ μικρό μέρος των εργαζομένων παρά τις κατευθύνσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης για μία κάλυψη του 80% των εργαζομένων. Αυτή τη στιγμή δεν ξεπερνάει το 20% οι συλλογικές συμβάσεις στη χώρα μας. Όταν η κυβερνητική αύξηση, δηλαδή τα ψίχουλα, αποτελεί μια σταγόνα στον ωκεανό των αυξήσεων του κόστου ζωής, η αύξηση αυτή μπορεί να καλύψει μόνο το ένα ελάχιστο μέρος του κόστου διαβίωσης. Δηλαδή, έτσι όπως λειτουργούμε τα τελευταία χρόνια, έχουμε έναν Υπουργό Εργασίας και μια κυβέρνηση, έναν Πρωθυπουργό, που λειτουργεί σαν δουλοκτήτης και εμείς είμαστε δουλοπάρικοι. Αποφασίζουμε 39 ευρώ αύξηση. Πάμε παρακάτω. Να θυμίσω εδώ, συνάδελφοι, ότι το 2008-2009, αν θυμάμαι καλά, η Εθνική Συλλογική Σύμβαση Εργασίας ήταν γύρω στα 740 ευρώ. Μετά από 16 χρόνια μιλάμε για 760 ευρώ περίπου. Εκεί είμαστε. Εμείς καλούμε την κυβέρνηση επιτέλους να αντιληφθεί τη δεινή θέση που βρίσκονται οι πολίτες και να προχωρήσει χωρίς δικαιολογίες στις νομοθετικές ρυθμίσεις που πρέπει να επιβάλλει. Να επαναφέρουν τις ελεύθερες συλλογικές διαπραγματεύσεις των κοινωνικών εταίρων, τη δυνατότητα μονομερούς προσφυγής στη διαιτησία του ΟΜΕΔ, να κηρύξει επιτέλους υποχρεωτικές κλαδικές συμβάσεις εργασίας όπου υπάρχουν, την αύξηση του αριθμού των συλλογικών συμβάσεων όπως συμβαίνει και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν μπορεί να λεγόμαστε Ευρωπαίοι, αλλά να μην είμαστε ουσιαστικά Ευρωπαίοι. Να είμαστε μια τριτοκοσμική χώρα. Την κατάργηση των ελαστικών μορφών απασχόλησης. Να επαναφέρουν τον έλεγχο και καταπολέμηση της ακρίβειας και σχροκέρδειας στα είδη διατροφής. Την επαναφορά, την πραγματική επαναφορά των τριετιών του 2012 με 2023. Τώρα πάμε και στα δικά μας. Μέσα σε αυτό το τοπίο, τα συνδικάτα και οι εργαζόμενοι είναι φανερό και αυτονόητο ότι πρέπει να συνεχίσουν τον αγώνα τους. Εδώ οι ευθύνες μας στο συνδικαλιστικό κίνημα έχει ένα καθήκον, την ενότητα. Να σταματήσει επιτέλους αυτή η θολή εικόνα που υπάρχει. Να απορρίψει τον ισχυρισμό ότι δεν υπάρχει εναλλακτική λύση. Πρέπει επιτέλους να σταματήσουν οι τακτικές της αδράνειας, της αφωνίας, της ακινησίας, της απουσίας βούλησης για ένα αγωνιστικό σχέδιο αντίστασης. Ούτε μπορούν να συνεχίζονται οι αδιέξοδες τακτικές ορισμένων δυνάμεων με τον απομονωτισμό, την επιμονή τους στο ξεχωριστό. Σήμερα χρειαζόμαστε πολύ περισσότερο από ποτέ ένα συνδικαλιστικό κίνημα αυτόνομο, σύγχρονο, ταξικό, μαχητικό, δημοκρατικό και κυρίως ενωμένο. Ενότητα. Απαιτείται από σήμερα να υπάρξει συντονισμός.
Απαιτείται και είναι αναγκαία η συγκρότηση σταθερών και όχι ευκαιριακών κοινωνικών συμμαχιών του συνδικαλιστικού κινήματος με μικρομεσαίους και αυτοαπασχολούμενους, με συνταξιούχους και ανέργους. Από σήμερα πρέπει να οργανώσουμε ένα σχέδιο για την αντεπίθεση της εργασίας, για δημοκρατία, για δικαιοσύνη. Να μπει επιτέλους τέλος στην πιο ακραία αντικοινωνική και αντεργατική πολιτική που γνώρισε ο τόπος από τη μεταπολίτευση. Για όλα αυτά όμως, συνάδελφοι, σημασία έχει η επιτυχία αυτής της απεργίας. Είναι ιδιαίτερα σημαντική για όλους τους εργαζόμενους. Πρέπει να συμμετέχουμε, να αγωνιζόμαστε, να διαδηλώνουμε για μας, για τα παιδιά μας, για τις οικογένειές μας, για τις ζωές μας. Καλή συνέχεια, καλούς αγώνες.